Φίλες και φίλοι, το ψήφισμα διαμαρτυρίας μας, εμείς οι πυροσβέστες όλων των βαθμίδων της ιεραρχίας του σώματος που συγκεντρωθήκαμε σήμερα στην Αθήνα, είμαστε υποχρεωμένοι να καταγγείλουμε τη μέχρι τώρα απουσία κάθε δέσμευση της κυβέρνησης στα χρονίζοντα προβλήματά μας, θεσμικά, οικονομικά, ασφαλιστικά. Τη συνεχιζόμενη επιδείνωση των συνθηκών εργασίας μας, ιδιαίτερα όσον αφορά το ωράριο εργασίας και τη μη πλήρωση των χιλιάδων κενών οργανικών θέσεων, 4.000. Αντί λοιπόν η κυβέρνηση να προχωρήσει στην πρόσληψη, να καλύψει τα κενά, μας ισοπεδώνει με το ωράριο. Αυτό είναι επίοικως απαράδεκτο και εμείς δεν θα το αφήσουμε έτσι. Σήμερα είναι η πρώτη μας κίνηση. Σήμερα προχωράμε σε κινητοποίηση και αύριο, αν θα χρειαστεί, θα προχωρήσουμε και σε απεργία. Κάνει πια ο επεγμός. Τελείωσαν τα ψέματα. Ήρθε η ώρα των αποφάσεων. Ήρθε η ώρα η πολιτεία να μας ακούσει. Πιστεύουμε ότι το μήνυμα θα το πάρει. Εμείς, επαναλαμβάνω, είμαστε αποφασισμένοι και δεν δίνουμε σε κανέναν το δικαίωμα να μας εμπέζει. Εάν η πολιτεία θέλει να εφαρμόσει αυτό το ωράριο γιατί δήθεν κόπτεται περισσότερο για μας από μας, τότε ζητούμε πενθήμερη εργασία.